Η θλίψη. Όταν η θλίψη δεν εκφράζεται, όμως το σώμα τη θυμάται. Η θλίψη δεν εκδηλώνεται πάντα με δάκρυα. Δεν φωνάζει, δεν ζητά προσοχή. Απαραίτητα μπορεί να μείνει σιωπηλή και να εγκατασταθεί βαθιά μέσα μας. Στους ώμους που βαραίνουν χωρίς λόγο, στο στήθος που νιώθει σφιγμένο, στο βλέμμα που χάνει τη ζωντάνια του. Όταν δεν της δίνουμε χώρο, δεν φεύγει, μένει εκεί και το σώμα τη δείχνει. Με ατονία, με αποσύνδεση, με χρόνιο βάρος, με δυσκολία να χαρείς, να κινηθείς, να εμπιστευτείς ξανά. Η θλίψη είναι μια διαταραχή, είναι μια φυσική ανθρώπινη εμπειρία. Αλλά όταν παγώνει μέσα μας, όταν δεν βρίσκει διέξοδο, τότε αρχίζει να φθείρει την ενέργεια, τη σκέψη, την υγεία. Η ομοιοπαθητική δεν προσπαθεί να εξελίξει τη θλίψη, ούτε να την αγνοήσει, την αναγνωρίζει, τη σέβεται, την προσεγγίζει απαλά. Βοηθά το σώμα να την επεξεργαστεί, ώστε να μην μείνει εγκλωβισμένη, ώστε να μπορεί να κινηθεί ξανά ο άνθρωπος, χωρίς να κρατά πίσω, αλλά με ελευθερία και αποδοχή. Αν αυτή η περιγραφή σας αφορά, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μου. Η ομοιοπαθητική μπορεί να σας συνοδεύσει με φροντίδα και αληθινή στήριξη σε περιόδους θλίψης. Γεια σας. Ευχαριστώ.